Γίνεται ρε μαλάκα. Τρώγω λίγο ρε μαυρικό την ευθεία. Ναι, και βρισκόμαστε στην Αράχοβα με το χιονάτι να πέφτει κατά ρηπάτ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Μπουλάκο που έχει πάρει το αμάξι του και μας πάει τη βόλτα μας και τη νιά της Αραχοβίας. Και είναι πιο φοβερό καιρό για πολύ ωραίο χιόνι. Κύριε Τετήρη, βρισκόμαστε στην Ανίτα Πάνια. Πολύ χιόνι το βουνό. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι μέχρι κάτω θα έχει χιόνι και μέχρι πάνω δεν θα έχει πολύ χιόνι. Το χιόνι είναι χιόνι και ο κόλλος μου παγώνει. Κοιτάξτε να δείτε τώρα εδώ τι γίνεται, αριστερά μου και δεξιά μου βρίσκονται τα περιπολικά που μας λένε να μειώσουμε την ταχύτητά μας λόγω προδρών ανέμων. Έχει κλείσει όλη η περιοχή. Οι μπάτοι έχουν παγκούσει το καμπλί τους και εμείς κατευθυνόμαστε προς Κεταριανή. Ευχαριστώ πολύ, παίρνουμε παγκράτη. Από τον Νίκο Κατέλη, πες το Από τον κύριο Νίκο Κατέλη, την κυρία Ελένα Πετρολάκη και τον κύριο Νίκο Μπολ, ευχαριστώ πολύ, με λένε Ραμπέλ.